Η Θράκη είναι μια κουκκίδα στον παγκόσμιο χάρτη, αλλά ο πολιτισμός της φωτίζει από τα βάθη των αιώνων. Σαν το φάρο της Αλεξανδρούπολης, το σύμβολο της πόλης. Το όμορφο λιμάνι της είναι η πύλη που μας ανοίγει στο πέλαγος. Η καθάρια θάλασσα της πόλης ξυπνάει τις αισθήσεις. Μια επίσκεψη στα μουσεία της θα σου προσφέρει ένα ταξίδι στον πολιτισμό του τόπου από τα βάθη των αιώνων έως τις μέρες μας. Είτε πρόκειται για το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, είτε για το Βυζαντινό Μουσείο με τα πολύτιμα κοιμήλια, είτε για το Εθνολογικό Μουσείο, η Αλεξανδρούπολη σου υπόσχεται να σου δώσει σπάνιες πληροφορίες για τον πολιτισμό της. Η γη της Μάκρης βρήθη από αρχαία σπαράγματα. Περπάτησέ την. Της Τραϊανούπολης έως τις Φέρες είναι λίγος ο δρόμος, αλλά μακρύς στα βάθη των αιώνων. Η Κοσμοσότηρα, το περίλαμπρο κτίσμα των Κομνηνών, είναι η απόδειξη.
Αυτός ο τόπος ενέπνευσε τον Αριστοφάνη να γράψει τους Όρνηθες. Ο αρχαίος ποιητής την ονόμασε χώρα της Ουτοπίας. Για μας τους σύγχρονους είναι απλώς το μαγευτικό δέλτα του Εύρου. Η Θράκη φημιζόταν από τα πανάρχια χρόνια για τα άλογά της. Αν δεν ξέρετε να κάνετε υπασία, εδώ στο υπέροχο χωριό του Τυχερού μπορείτε να μάθετε. Αν είστε ήδη υπέας, ήρθατε στο σωστό τόπο. Άφησε τον αετό να σε ταξιδέψει στις φτερούγες του και να σε πάει στο φημισμένο δάσος της Δαδιάς. Γίνε για λίγο κομμάτι αυτής της άγριας φύσης. Υπάρχει ένας δρόμος στρωμένος με μετάξι. Είναι αυτός που οδηγεί στο σουφλί. Στις όχθες του Ερυθροπόταμου, το Διδημότυχο. Βυζαντινή καστροπολιτεία, γενέτειρα και τόπος στέψης αυτοκρατόρων. Το βυζαντινό κάστρο του περιβάλλει στοργικά το ιερό τέμενος του Βαγιαζίτ. Δείγμα υψηλής αισθητικής και θαυμαστής αρχιτεκτονικής. Ο Χότζας δεν θα καλέσει τους πιστούς από το μιναρέ του Κιζίλ Ντελί Τζαμί. Το χωριό ερήμωσε από κατοίκους. Μόνο απομένει και το όμορφο μνημείο, κομμάτι της μνήμης αυτού του τόπου. Εκστατικοί έμειναν οι αρχαιολόγοι εδώ στη Δοξιπάρα από τα σπάνια ευρήματα των ανασκαφών. Ο Ρωμαίος γεωκτήμονας της περιοχής ζήτησε να τον θάψουν με το άλογο του και ειδού. Αν είσαι νέος, join the club. Ο Άρδας σε καλωσορίζει στα νερά και στο φεστιβάλ νεολαίας του. Έγινε παγκόσμια γνωστή από το άγαλμα της νίκης που φυλάσσεται στο Λούβρο. Η λαμπρή τέχνη γεννιέται σε λαμπρούς τόπους. Η Σαμοθράκη είναι ανυπέρβλητη σε ομορφιά. Οι κάβυροι και τα αρχαία μυστήρια σε καλούν στις βάθρες και τους ναούς. Είτε μουσουλμανικά είτε χριστιανικά. Πρέπει να μείνουν μακριά από τις έρηδες και τις πολιτικές των λαών.